6 Ιουλίου 1940. Το Βερολίνο δεν είχε επιφυλάξει ποτέ τέτοια υποδοχή σε ένα θριαμβευτή ηγέτη. Ο Αδόλφος Χίτλερ, ο άρχον της Γερμανίας, είχε μόλις καταστρέψει τη Γαλλία, η οποία πριν από 6 εβδομάδες μόνο είχε τη φήμη της χώρας με τον καλύτερο στρατό του κόσμου. Πώς άλλαξε η μοίρα μας εκείνη τη χρονιά του 1940, όταν ο Χίτλερ εξαπέλυσε την αποκάλυψη καταλαμβάνοντας τη Δύση. Ο Χίτλερ είναι 50 ετών όταν επιτίθεται και διεξάγει το μεγαλύτερο πόλεμο στην ιστορία. 19 στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, μαχητικός εθνικιστής, ρατσιστής και βίαιος, καταφέρνει το 1933 να καταλάβει την εξουσία στη Γερμανία, μαζί με τους συνεργούς του, όπως ο φημισμένος πιλότος μαχητικών αεροσκαφών Χέρμαν Γκέρινγκ, επικεφαλής πλέον της αεροπορικής δύναμης της Luftwaffe. Ο Χίτλερ έχει την υποστήριξη του στρατού και του γερμανικού λαού. «1939. Ένα χρόνο πριν από την εισβολή στη Γαλλία, ο Χίτλερ προετοιμάζει τη μεγάλη του επίθεση από το καταφύγιό του στις Άλπεις της Βαβαρίας, το ιδιωτικό του σαλέ κοντά στο Berchtesgaden, το επωνομαζόμενο Berghof. Ο Χίτλερ κινηματογραφείται από την κρυφή του ερωμένη, την Εύα Μπράουν. Δεν θα την παντρευτεί παρά μόνο την παραμονή της αυτοκτονίας τους. Θεωρεί εαυτόν παντρεμένο με τη Γερμανία. Ο Χίτλερ περνά το μισό χρόνο σε αυτό το ιδηλιακό σκηνικό. Τον προστατεύει ο φανατικός στρατός των SS με τις μαύρες στολές που είναι ικανός για κάθε είδους εγκλήματα. Στο Μπέρghof, ο Χίτλερ υποδέχεται υπουργούς, αρχηγούς ξένων κρατών και αστέρες του σινεμά. Επίσης χαλαρώνει εκεί ακούγοντας τον αγαπημένο του τραγουδιστή, το διάσημο τενόρο Γιόζεφ Σμιτ, ο οποίος είναι Εβραίος και έχει δραπετεύσει από τη Γερμανία. Γιατί? Επειδή ο Χίτλερ βάσισε το καθεστώς του στο ρατσισμό και τον αντισημιτισμό, με τη βοήθεια του Γιόζεφ Γκέμπελς, του Υπουργού Προπαγάνδας, που είναι τακτικός επισκέπτης στο σαλέ, όπως όλοι οι αξιωματούχοι του Εθνικοσοσιαλιστικού Κόμματός του, εν ολίγης οι Ναζί. Ναζί όπως ο Χίμλερ και ο Χάιντριχ, οι οποίοι ενορχιστρώνουν την εξόντωση 6 εκατομμυρίων Εβραίων υπό τις διαταγές του Χίτλερ. Πολλοί Ναζί γνωρίστηκαν κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Ανήλθαν στην εξουσία από ένα πλήθος άλλων απελπισμένων βετεράνων. Ήταν απελπισμένοι που πολεμούσαν επί 4 χρόνια στα χαρακόμματα, μόνο και μόνο για να ιτηθούν και να ταπεινωθούν από την ανακοχή της 11ης Νοεμβρίου 1918 και από τη συνθήκη των Βερσαλιών που ακολούθησε. Ο περίγυρος του Χίτλερ ονειρεύεται την εκδίκηση. Την οργανώνουν και την προετοιμάζουν μαζί με τις οικογένειες και τα παιδιά τους, όλα τους μέλη της χιτλερικής νεολαίας. Η Γερμανία πρέπει να είναι υγιής και αθλητική, όπως η Εύα Μπράουν. Όμως ο Χίτλερ ανταποκρίνεται σε αυτό το μοντέλο για τη Γερμανία? Όχι ακριβώς. Δεν είναι ψηλός και ξανθός, μέλος της άριας φυλής, σύμφωνα με το σκανδιναβικό μύθο που ασπάζονται οι Ναζί. Η εμφάνισή του με το περίφημο μικρό μουστάκι δεν έχει τίποτα το ξεχωριστό. Αργότερα ο Τσάπλιν θα το διακομωδήσει στην ταινία του «Ο Μεγάλος Δικτάτορας». Δεν αθλείται, φοβάται τον ήλιο, τη βροχή και το χιόνι. Δεν ξέρει να οδηγεί και συχαίνεται τον καπνό, το αλκοόλ και το κρέας. Πάσχει από χρόνια δυσεντερία. Ο προσωπικός του γιατρός, ο παράξενος Θέοντορ Μορέλ, στην προσπάθειά του να τον θεραπεύσει, καταλήγει να του χορηγήσει ένα μείγμα από ενέσιμα στεροειδή, κοκαίνη και οπιούχα. Κάθε είδους ναρκωτικά για να κοιμηθεί, να ξυπνήσει και να παραμείνει ο ηγέτης της χώρας, ο Φίρερ. Είναι ένας ναρκωμανής που κρατά την τύχη του πλανήτη στα χέρια του. Αλλά είναι και ένας δεινός χειραγωγός, πανούργος και αποφασιστικός.
Το καλοκαίρι του 1939, ο Χίτλερ αποφασίζει να ακυρώσει αυτό που θεωρούσε ένα από τα χειρότερα άρθρα της Συνθήκης των Βερσαλλιών. Το διαμοιρασμό της γερμανικής επικράτειας από το διάσημο διάδρομο του Ντάντσιχ, που παρέχει στην Πολωνία πρόσβαση στη θάλασσα. Ο Χίτλερ θέλει να ανακτήσει αυτό το έδαφος και να εισβάλει στην Πολωνία. Αλλά για να αποφύγει έναν πόλεμο με τον Στάλιν, τον τύραννο της κομμουνιστικής Ρωσίας, ο Χίτλερ στέλνει στη Μόσχα τον υπουργό εξωτερικών του, Joachim von Ribbentrop. Υπογράφει ένα γερμανικό-σοβιετικό σύμφωνο μη επίθεσης με αντάλλαγμα ένα τμήμα της Πολωνίας. Οι Σοβιετικοί καταφέρουν να υψώσουν μια ανάποδη σβάστικα που βρισκόταν στο πλατό μιας αντιναζιστικής ταινίας. Το γεγονός ότι ο Στάλιν μπόρεσε να συνάψει αυτή τη συνθήκη με τους χειρότερους εχθρούς του προκαλεί σοβαρή κρίση συνείδησης στους κομμουνιστές, ειδικά στη Γαλλία κατά τη διάρκεια των τελευταίων αδειών μεταποδοχών του καλοκαιριού του 1939. Ορισμένοι διανοούμενοι φεύγουν από το κόμμα, αλλά οι κομμουνιστές εργάτες παραμένουν πιστοί στη Μόσχα. Η γαλλική κυβέρνηση τους υποπτεύεται για πιθανή δολιοφθορά σε περίπτωση πολέμου. Αλλά και οι Ιταλοί φασίστες συγκλονίζονται από το Γερμανικό-Σοβιετικό Σύμφωνο. Ο κοντινότερος και πιο υποδειγματικός σύμμαχος του Φίρερ, ο Μπενίτο Μουσολίνι, αντιδρά στην αλλαγή γνώμης του Χίτλερ και του γράφει: «Η Ρωσία ήταν ο νούμερο 1 εχθρός του κόσμου. Δεν μπορεί να έχει γίνει ο νούμερο 1 φίλος». Ο Χίτλερ θα απαντήσει ψυχρά: «Θεωρώ ότι η ύπαρξη ενός αρκετά ισχυρού γερμανικού στρατού θα μας επιτρέψει να αντιμετωπίσουμε κάθε ενδεχόμενο στην Ανατολή». Ο Χίτλερ επιτίθεται στην Πολωνία την 1η Σεπτεμβρίου 1939. 2 ημέρες αργότερα, στις 3 Σεπτεμβρίου, η Γαλλία και η Αγγλία, σύμμαχοι της Πολωνίας, εμπλέκονται στη σύγκρουση. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος έχει μόλις ξεσπάσει. Μόλις ένα μήνα αργότερα, στις 5 Οκτωβρίου 1939, ο Χίτλερ, φορώντας το πράσινο δερμάτινο παλτό του, μπαίνει νικητής στη Βαρσοβία, την πολωνική πρωτεύουσα. Οι σύμμαχοι δεν υποχώρησαν. Οι εικόνες αυτές, γυρισμένες και μονταρισμένες από τις ομάδες προπαγάνδας του Γκέμπελς, εντυπωσίασαν ολόκληρο τον κόσμο. Αυτό θα πει γερμανική δύναμη, σφυριλατημένη από τους Ναζί. Ο Χίτλερ καταφέρει να εμπνεύσει πραγματικό σεβασμό στους στρατιώτες του. Λέει, πρέπει όλοι να έχουν την εντύπωση ότι τους έχω ξεχωρίσει προσωπικά. Για εκείνους, για τους στρατηγούς του και για ολόκληρο τον κόσμο, εκφωνεί ένα βαρισίμαντο λόγο στο Reichstag, το κοινοβούλιο, όπου κυριαρχούν οι Ναζί. Ein November 1918 wird sich in der deutschen Geschichte nicht mehr wiederholen. Die Hoffnung auf eine Zersetzung unseres Volkes aber ist kindlich. Herr Churchill mag der Überzeugung sein, dass Großbritannien siegen wird. Ich zweifle keine Sekunde, dass Deutschland siegt. Χίτλερ εναντίον Τσόρτσιλ. Αρχίζει ένας αγώνας μέχρι θανάτου. Ο Τσόρτσιλ γράφει: «Η Άβυσσος άνοιξε και σε αυτή την Άβυσσο βαδίζει μια τρελή θηριώδης διάνοια, η ενσάρκωση του πιο αδυσόπιτου μίσους που ροκανίζει την ανθρώπινη καρδιά». Ο δεκανέας Χίτλερ. Ο Τσόρτσιλ είναι 66 ετών. Απόγονος της διάσημης οικογένειας του Δούκα του Μάρλμπορο. Ανατράφηκε ως όφιλε για να γίνει αξιωματικός του ιππικού. Εκείνος όμως θα γίνει δημοσιογράφος. Με την υποστήριξη της λαμπρής συζύγου του Κλιμεντίνης, θα γίνει βουλευτής των συντηρητικών και υπουργός και θα πολεμήσει όλες τις δικτατορίες. Όταν κηρύχθηκε ο πόλεμος, ήταν ο πρώτος άρχοντας του ναυαρχείου, δηλαδή υπουργός ναυτικών. Ενσαρκώνει την αντίσταση στον ναζισμό, γεγονός που κάνει τον Γκέρινγκ να δηλώσει:
Με τον Churchill στην κυβέρνηση, τώρα είμαστε πραγματικά σε πόλεμο με την Αγγλία. Ο Churchill διαμαρτύρεται συνεχώς για την αδυναμία των δημοκρατιών. Όπως όταν ο Χίτλερ επανεξόπλισε τη Γερμανία, παραβιάζοντας τη συνθήκη των Βερσαλιών. Όπως όταν ο Γκέρινγκ δημιούργησε τα στρατόπεδα συγκέντρωσης, όπως εδώ, στον Νταχάου, αμέσως μετά από την ανάληψη της εξουσίας από τους Ναζί του 1933, για να φυλακίσει τους κομμουνιστές, τους ελευθεροτέκτονες, ακόμη και τους χριστιανούς, όλους τους αντίπαλους του ναζιστικού καθεστώτος. Ο Γκέρινγκ έγινε συνένοχος σε κάθε είδους διώξεις. Διαθέτει όμως ισχυρές διασυνδέσεις στην Ευρώπη. Ο σύντροφός του στο κυνήγι δεν είναι άλλος από τον Βρετανό πρέσβη στη Γερμανία, Σερ Νέβιλ Χέντερσον, ο οποίος εμφανίζεται εδώ σε μια ταινία μικρού μήκους από την ιδιωτική συλλογή του Γκέρινγκ. Μετά τη δολοφονική μανία των Ναζί κατά των Εβραίων το 1938, την τρομερή νύχτα των κρυστάλλων, ο Νέβιλ Χέντερσον σχολιάζει: «Καλύτερα να διώκεις τους Εβραίους με πιο οργανωμένο τρόπο, έτσι ώστε να μην σοκάρεις την αγγλική κοινή γνώμη». Ο Σερ Νέβιλ Χέντερσον ανακαλείται στο Λονδίνο όταν κηρύσσεται ο πόλεμος. Γράφει ένα βιβλίο με τον αποκαλυπτικό τίτλο «Η αποτυχία μιας αποστολής». Αυτή η κήρυξη πολέμου είναι μια τραγωδία για εκείνον. Πάντα υποστήριζε μια πολιτική κατευνασμού, όπως πολλά μέλη της Βρετανικής υψηλής κοινωνίας που συμπαθούσαν τους Ναζί. Από τον αριστοκράτη Όσβαλτ Μόσλι, τον ηγέτη των φασιστών της Αγγλίας, μέχρι τη βασιλική οικογένεια. Ο αδελφός του βασιλιά Γεωργίου του Έκτου, ο Δούκας του Βίνστορ, είχε ταξιδέψει στο σαλέ του Χίτλερ, ο οποίος ονειρευόταν μια συμφωνία με την Αγγλία. Ο Φίρερ φιλοξένησε επίσης για μεγάλο χρονικό διάστημα μια άλλη κληρονόμο της αγγλικής αριστοκρατίας, την 23χρονη Unity Mitford, η οποία γράφει: «Η γνωριμία με τον Χίτλερ ήταν η πιο ευτυχισμένη ημέρα της ζωής μου. Οι Άγγλοι δεν έχουν ιδέα για τον εβραϊκό κίνδυνο. Φανταζόμαστε με χαρά την ημέρα που θα μπορούμε να πούμε «Η Αγγλία στους Άγγλους! Έξω οι Εβραίοι! Χάιλ Χίτλερ! Για εμένα είναι ο σπουδαιότερος άνθρωπος όλων των εποχών». Η Unity Mitford αυτοπυροβολείται στο κεφάλι όταν η χώρα της κηρύσσει πόλεμο στη Γερμανία, αλλά μόλις που τραυματίζεται. Τουλάχιστον αυτό ισχυρίζεται η ίδια, για να μην κατηγορηθεί για προδοσία. Αλλά δεν φέρει κανένα τραύμα και λέει στους γονείς της ότι ήταν έγκυος από τον Φίρερ και πως το μωρό υιοθετήθηκε. Από την αρχή του πολέμου, η Βρετανία έστειλε στο βόρειο τμήμα της Γαλλίας ένα εκστρατευτικό σώμα, το οποίο η προπαγάνδα της εποχής χαιρέτησε θερμά. Comme il y a 25 ans, la Grande-Bretagne et la France sont côte à côte, unies par une affection profonde. Voici de nouveau l'ancienne amitié de Tommy et du Poilu. Les Anglais ne sont pas étrangers sur le sol français, le sol où leurs pères ont combattu avant eux, et le précepte de Napoléon. Une armée marche avec son estomac n'est pas oublié. Partout, derrière les lignes, les hommes sont au travail, creusant des tranchées, élevant des parapets et rendant leur position imprenable. Le vicomte Gort, commandant en chef des troupes anglaises, un héros de la dernière guerre, collabore étroitement avec le général Gamelin. Ο Γάλλος αρχιστράτηγος Μωρίς Γκαμελέν είναι 72 ετών. Πρώην ανώτερος αξιωματικός του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, είναι ένας συνετός άντρας, αλλά αναποφάσιστος, με μεγάλη εμπιστοσύνη στην περίφημη γραμμή Μαζινό, της οχυρώσεις στα σύνορα με τη Γερμανία. Για 10 μήνες, κατά μήκος του Ρήνου, οι στρατιώτες των δύο στρατοπέδων παρατηρούν ο ένας τον άλλον, ανταλλάσσοντας κατά καιρούς μερικές βολές. Οι Γάλλοι τον αποκαλούν πόλεμο φάρσα. Μετάφραση του αγγλικού phony war, ψεύτικος πόλεμος. Οι Γερμανοί τον αποκαλούν Sitzkrieg, καθιστικό πόλεμο. Αλλά πόσο ακόμα θα διαρκέσει?
Οι Γάλλοι έχουν αιμονή με τις σφαγές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και διαπνέονται από ειρηνιστικές, ακόμη και φιλοναζιστικές παρατάξεις. Ήδη από την υπόθεση Dreyfus στα τέλη του 19ου αιώνα, ο αντισημιτισμός αποτελεί αναπόσπαστο στοιχείο της γαλλικής πολιτικής ζωής και μια συγκεκριμένη ελίτ αγωνίζεται υπέρ της ναζιστικής Γερμανίας. Ο Λουί Φερντινάντ Σελίν, που θεωρείται ένας από τους σπουδαιότερους Γάλλους συγγραφείς, γράφει: «Αισθάνομαι φίλος του Χίτλερ. Φίλος όλων των Γερμανών. Πιστεύω ότι είναι αδέρφια και έχουν δίκιο που είναι ρατσιστές. Θα με πλήγωνε πολύ αν ποτέ τους νικούσαν. Πιστεύω ότι οι πραγματικοί εχθροί μας είναι οι Εβραίοι και οι ελευθεροτέκτονες. Είναι έγκλημα να μας αναγκάζουν να πάρουμε τα όπλα εναντίον ανθρώπων της φυλής μας, που δεν ζητούν τίποτα από εμάς. Στις αρχές της Άνοιξης του 1940, κάποιοι Γάλλοι συνεχίζουν τις εξορμήσεις τους τα Σαββατοκύριακα και κινηματογραφούνται να χαιρετούν ναζιστικά. Οι περισσότεροι όμως ζουν με την ψευδαίσθηση ότι ο πραγματικός πόλεμος δεν θα γίνει ποτέ. Ο φιλιρηνικός Φερνάν Μπινιόν, φωτογράφος της Ιζόρ, συνεχίζει το έργο του ως φωτογράφος πορτρέτων φιλήσυχων Νορμανδών. Κινηματογραφεί επίσης την κόρη του, τη 10χρονη Ζακλίν, που βλέπει με περιέργεια τους Άγγλους μοτοσικλετιστές και τους πολλούς Γάλλους στρατιώτες που κάνουν βόλτες στους δρόμους με το στρατιωτικό τους εξοπλισμό. Όσο για τους Γερμανούς, οι περισσότεροι πιστεύουν ότι ο Χίτλερ επανέφερε την τάξη. Έδιωξε τους κομμουνιστές, κατήργησε την ανεργία και αδιαφορούν πλήρως για την τύχη των Εβραίων. Η δημοτικότητα του Χίτλερ έχει εκτιναχθεί στα ύψη και τη μέρα των γενεθλίων του στις 20 Απριλίου 1940, πλήθος Γερμανών συγκεντρώνεται έξω από το προσωπικό του διαμέρισμα στο Μόναχο. Σειραίουν για να δείξουν την αφοσίωσή τους και να φέρουν δώρα, οτιδήποτε μπορεί να χρησιμεύσει για την κατασκευή κανονιών και αεροπλάνων. Ο Χίτλερ προετοιμάζει τους Γερμανούς για τη μεγάλη επίθεση, ξεσηκώνοντάς τους με φωνή θηριοδαμαστή. Από αυτά τα παλιοσίδερα θα φτιαχτούν επίσης εκατοντάδες χιλιάδες βολικά και εύχριστα δοχεία, τα οποία οι Άγγλοι θα αποκαλούσαν jerrycans, τα λεγόμενα μπιτόνια. Χάρη σε αυτά, τα γερμανικά άρματα μάχης έχουν αυτονομία καυσίμου σε αντίθεση με τα γαλλικά άρματα. Ένα καύσιμο που ο Στάλιν προμηθεύει σε τεράστιες ποσότητες. Ο Siegkrieg, ο καθιστικός πόλεμος, επέτρεψε στον Χίτλερ να συγκεντρώσει εξοπλισμό, τρόφιμα και πυρομαχικά. Ο Γκέμπελς, η ιδιοφυΐα της προπαγάνδας στην υπηρεσία του κακού, επιδεικνύει αδιάκοπα στους Γερμανούς την ορμή και τη δύναμη του Ράικ. Όμως αυτοί οι Γερμανοί που λατρεύουν τον Χίτλερ είναι έτοιμοι να πολεμήσουν? Όχι όλοι. Στη Γερμανία η τρομακτική ανάμνηση του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου δεν κάνει καμία μητέρα να χαίρεται όταν βλέπει τον 20χρονο γιο της να ξαναφορά την γκριζοπράσινη στολή και να φεύγει για τη μάχη. Το ίδιο ισχύει για τις αραβωνιαστικές και τις συζύγους. Οι περισσότεροι στρατιώτες είναι φανατισμένοι. Και για να αποτραπεί κάθε μορφή άγχους ή δισταγμού, διανέμονται 35 εκατομμύρια χάπια περβιτίν. Μεθαμφεταμίνη που καταστέλει την αμφιβολία, το φόβο και την κόπωση. Το βράδυ της 9ης Μαΐου 1940, την παραμονή της επίθεσης στη Δύση, οι αλεξιπτωτιστές της 7ης Αεροπορικής Μεραρχίας μπαίνουν στη μάχη.
Οι Γερμανοί αλεξιπτωτιστές τραγουδούν τον ύμνο τους. Ο ήλιος είναι κόκκινος. Κανείς δεν ξέρει αν θα λάμπει ακόμα για εμάς αύριο. Ανάψτε τους κινητήρες στο τέρμα. Βάλτε μπρος και απογειωθείτε. Και πετούν προς την Ολλανδία, η οποία ωστόσο έχει δηλώσει την ουδετερότητά της. Είναι η πρώτη φορά στην ιστορία που οι εισβολείς έρχονται από τον ουρανό. Για τον Γκέμπελς, κάθε εικόνα έχει σημασία και το μήνυμα που θέλει να περάσει είναι για τους Άγγλους. Το νησί σας δεν είναι πλέον ασφαλές από το ναυτικό σας. Τα ξημερώματα της 10ης Μαΐου, ένας Γερμανός αλεξιπτωτιστής σπέβδει προς τη μεγάλη στρατηγική γέφυρα της Ολλανδίας στο Μουρντέι για να εξουδετερώσει πιθανά εκρηκτικά. Οι άλλοι αλεξιπτωτιστές σκοτώνουν τους υπερασπιστές που έχουν ειδοποιηθεί και τα εκρηκτικά εξουδετερώνονται. Την ίδια στιγμή, ένας Γερμανός καταδρομέας επιτίθεται στο οχυρό Εμπέν Εμαέλ, σημείο κλειδί για το Βέλγιο που είναι γεμάτο με κανόνια και πολυβόλα και είναι απόρθητο, εκτός κι αν η επίθεση γίνεται από ψηλά. Ταυτόχρονα, ο Χίτλερ βρίσκεται στο τρένο του, το οποίο τον οδηγεί στο προηγμένο αρχηγείο του με την κωδική ονομασία Felsnest, αετοφολιά στα σύνορα Ολλανδίας και Βελγίου. Είναι η μεγάλη στιγμή της ζωής του. Νωρίς το πρωί της 10ης Μαΐου 1940, ο Χίτλερ εξαπολύει τα βομβαρδιστικά του στην Ολλανδία και ξεκινά την εισβολή στο Λουξεμβούργο και το Βέλγιο. Ο Χίτλερ κινητοποιεί 3 εκατομμύρια άντρες για την επίθεσή του και οι σύμμαχοι άλλους τόσους για να τον αναχαιτήσουν. Ο Χίτλερ δηλώνει «Δεν είχα κλείσει μάτι όλο το βράδυ, αλλά στις 7 το πρωί έλαβα τα νέα. Το οχυρό Εμπέν Εμαέλ έπεσε». Για τον Χίτλερ αυτή η επίθεση στο Βέλγιο δεν αποτελεί επανάληψη της επίθεσης του 1914. Έχει άλλο σχέδιο, το οποίο εκπώνησε με τον στρατηγό Φον Μάνσταϊν. Ο Χίτλερ και ο Κάιτελ, ο αρχηγός του επιτελείου του, βλέπουν να εμφανίζεται στο χάρτη αυτό που ήλπιζαν. Όπως και το 1914, οι Γάλλοι και οι Άγγλοι όρμησαν προς το Βέλγιο, όχι για να το βοηθήσουν, αλλά για να αποτρέψουν τη διεξαγωγή της μεγάλης μάχης στη Γαλλία. Πρόκειται για παγίδα. Η πραγματική γερμανική επίθεση θα περάσει μέσα από τις Αρδένες και θα προχωρήσει προς τη θάλασσα, κάνοντας ένα μεγάλο ελιγμό περικύκλωσης. Ο Χίτλερ δηλώνει: «Όταν έμαθα ότι ο εχθρός προελάβνει σε όλο το μέτωπο, ήμουν έτοιμος να κλάψω από χαρά». Είχαν πέσει στην παγίδα. Οι Γάλλοι που εισβάλλουν στο Βέλγιο έχουν το ίδιο παλτό, το ίδιο κράνος, το ίδιο τουφέκι με τους στρατιώτες του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Και έχουν το ίδιο θάρρος. Έχουν τόσα άρματα μάχης όσα και οι Γερμανοί, μερικά από τα οποία πολύ αποτελεσματικά, αλλά διάσπαρτα σε όλο το μέτωπο. Έχουν ένα ισχυρό πυροβολικό, αλλά απαρχαιωμένες επικοινωνίες. Αγγελιαφόρους για να μεταφέρουν μηνύματα, ενώ οι Γερμανοί έχουν παντού ασύρματους και μηχανήματα κρυπτογράφησης όπως το περίφημο Ενίγμα. Μεταξύ των Γαλλών στρατιωτών που εισέβαλαν στο Βέλγιο, ο Λοχίας Ανρί Μιλιτών γράφει στους γονείς του στις 10 Μαΐου 1940. 2 λόγια βιαστικά. Η κούραση δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτόν τον φρικτό πόλεμο.
Όλα τα χωριά βομβαρδίζονται εδώ και οι άμαχοι φεύγουν. Είναι συγκλονιστικές, σπαραχτικές σκηνές. Αλλά το ηθικό μας είναι ακμεότατο. Θα τους αναχαιτήσουμε και θα νικήσουμε. Με τόλμη και αυτοπεποίθηση. Θα τους κατατροπώσουμε. Ο Λοχείας Μιλιτών τραυματίζεται. Πεθαίνει 2 ημέρες αργότερα σε ηλικία 36 ετών. Στην Ολλανδία, ο γερμανικός στρατός συνεχίζει την προέλασή του προς το Ρότερνταμ, το μεγάλο λιμάνι της Βόρειας Θάλασσας. Παντού η αντίσταση είναι έντονη. Οι Γερμανοί έχουν τραυματίες, που σπάνια κινηματογραφούνται, όπως εδώ, σε μια μονάδα των SS που εμφανίζεται στο μέτωπο. Μετά από 4 ημέρες άνησης μάχης, ο Ολλανδικός στρατός συνθηκολογεί. Αλλά αυτό δεν εμποδίζει τη γερμανική αεροπορία να βομβαρδίσει την πόλη, σκοτώνοντας 800 αμάχους. Ρότερνταμ, η μαρτυρική πόλη του πολέμου μετά τη Βαρσοβία. Και πάλι στις 10 Μαΐου 1940, ο Τσόρτσιλ γίνεται πρωθυπουργός του Ηνωμένου Βασιλείου. Δηλώνει αμέσως: I have nothing to offer but blood, toil, tears and sweat. Ο Τσόρτσιλ ρίχνει στη φυλακή τους Άγγλους φασίστες, τον αρχηγό τους Όσβαλντ Μόσλι και τους θαυμαστές του της υψηλής κοινωνίας. Στις 10 Μαΐου 1940, στο Βέλγιο, η ζωή ξαφνικά σταματά. Η Μέρι Τζέιν Γκόλντ, μια Αμερικανίδα τουρίστρια, εγκλωβισμένη στη Γαλλία, βλέπει αυτούς τους χιλιάδες πρόσφυγες στους δρόμους και γράφει: «Αυτοί οι ακούσιοι νομάδες, βαθιά συντετριμμένοι, παρέμειναν για εμένα η πιο ζωφερή εικόνα αυτού του πολέμου». Οι Γερμανοί συναντούν απρόσμενη αντίσταση από τους Βέλγους, η οποία κορυφώνεται στο Λέβεν, διάσημο για το πανεπιστήμιό του που ιδρύθηκε το 1425. Η θυσία αυτών των Βέλγων στρατιωτών δεν αποτρέπει την καταστροφή της πολύτιμης μεσαιωνικής βιβλιοθήκης, όπως είχε γίνει και το 1914. «900.000 βιβλία γίνονται στάχτη. Οι Γερμανοί επεκτείνουν τον έλεγχό τους με αργούς ρυθμούς για να προσελκύσουν τις καλύτερες συμμαχικές μηχανοκίνητες μεραρχίες. Υπό τις οδηγίες του Χίτλερ να μην τις βομβαρδίσουν ούτε να τους επιτεθούν, ώστε να εισχωρήσουν όσο το δυνατόν περισσότερο στο Βέλγιο. Ο Πολ Ρεϊνό, ο επικεφαλής της γαλλικής κυβέρνησης, εκπλήσεται και ρωτά τον στρατηγό Γκαμελέν: «Δεν σας ανησυχεί που βλέπετε τον αγγλικό και το γαλλικό στρατό να εισέρχεται στο Βέλγιο χωρίς να απειλείται από τη γερμανική αεροπορία?» Ο Γκαμελέν διστάζει να απαντήσει. Ειδικά όταν έχει δει γερμανικά αεροπλάνα να βομβαρδίζουν Βέλγους αμάχους. Ο Χίτλερ κρατά το μεγαλύτερο τμήμα της αεροπορίας του για την αποφασιστική μάχη, την οποία προετοιμάζει με τον Γκέρινγκ, τον επικεφαλής της Luftwaffe, της γερμανικής αεροπορίας. Από το 1935, ο Γκέρινγκ ήθελε να κάνει τη Γερμανία αεροναυτικό έθνος. Από τα παιδικά τους χρόνια, πολλά παιδιά της χιτλερικής νεολαίας και μεγαλύτεροι μαθητές μαθαίνουν να πιλοτάρουν αεροσκάφη. Τους φανάτιζε ο Χίτλερ λέγοντας: «Ο στρατός μου είναι αντιδραστικός, το ναυτικό μου είναι χριστιανικό, μόνο η αεροπορία μου είναι εθνικοσοσιαλιστική».
Για τη 10η Μαΐου 1940 και την κύρια επίθεση εναντίον της Γαλλίας, ο Γκέρινγκ συγκεντρώνει 600 βομβαρδιστικά Dornier Henkel Junkers. ...500 μαχητικά Messerschmitt και ένα πλήθος από βομβαρδιστικά Στούκας. Συνολικά πάνω από 1.500 αεροσκάφη έτοιμα να υποστηρίξουν την προέλαση των τεθωρακισμένων. Ενώ οι σύμμαχοι βρίσκονται στο Βέλγιο, η παγίδα του Χίτλερ κλείνει. Η κύρια επίθεσή του γίνεται στον Μεύση και το Σεντάν, όπου ο γαλλικός στρατός είχε ήδη ιτηθεί το 1870. Από το πρωί της 10ης Μαΐου 1940, στο δάσος των Αρδενών, που αποτελεί φυσικό σύνορο, γερμανικά άρματα μάχης πασχίζουν να διασχίσουν το πιο κακοτράχαλο έδαφος. Οι περισσότεροι από τους υπερασπιστές στρέπονται σε φυγή μπροστά στα θηρία, εκτός από λίγους Βέλγους στρατιώτες, το θαραλέο πεζικό των βελγικών ενόπλων δυνάμεων που ανάγκασαν τα άρματα μάχης να χάσουν μια ολόκληρη ημέρα. Στις 11 Μαΐου 1940 τα γερμανικά τεθωρακισμένα διέσχισαν τις Αρδένες και κατέλαβαν το Σεντάν. Το γαλλικό πυροβολικό κάνει οικονομία στα πυρομαχικά γιατί έχει μπροστά του μια εξαντλητική μάχη, όπως αυτή στο Βερντέν. Στις 13 Μαΐου τα γερμανικά στρατεύματα εφόδου διασχίζουν τον Μεύση με τις φουσκωτές σχεδίες τους εν μέσω πυρών. Και οι σκαπανείς χτίζουν γέφυρες για τα τεθωρακισμένα. Τα αεροσκάφη του Γκέρινγκ βομβαρδίζουν επί ώρες για να τσακίσουν το ηθικό της άμυνας. Τα Στούκας προσθέτουν στη διαβολική τους ακρίβεια τον τρομερό θόρυβο των σιρήνων τους. Ο υπολοχαγός Ανρί Μισάρ που βρισκόταν στο έδαφος λέει: «Το σφύριγμα γίνεται πιο δυνατό. Πλησιάζει. Ο καθένας μας νιώθει να γίνεται στόχος. Περιμένουμε. Οι μύες μας δίσκαμπτοι. Οι εκρήξεις ένας θόρυβος σαν βροντί». Το πρωί της 14ης Μαΐου 1940 οι Γερμανοί διασχίζουν τον Μεύση. Είναι η μεγάλη ρήξη του γαλλικού μετώπου. Για ποιο λόγο η γαλλική πολεμική αεροπορία δεν μπόρεσε να αποτρέψει την καταστροφή? Στην πραγματικότητα κατέβαλε μεγάλες προσπάθειες, αλλά και εδώ η μάχη είναι άνηση. 1.000 γαλλικά αεροσκάφη εναντίον 3.000 γερμανικών. 1 εναντίον 3. Μερικά γαλλικά αεροσκάφη είναι σύγχρονα, όπως αυτά που κατασκεύασε ο Μαρσέλ Μπλοκ, μέλλον Μαρσέλ Ντασό, και ο Ντεβουατίν, ο Ποτέζ, ο Μπρεγκέ. Αλλά επικρατεί τέτοιο χάος στη βιομηχανία που τα νέα αεροπλάνα συσσωρεύονται περιμένοντας έλικες και κανόνια. Ο πανάκριβος αμερικανικός εξοπλισμός, όπως τα μαχητικά Κέρτις, δεν μπορεί να αντισταθμίσει την κατωτερότητα των γαλλικών Μοράν, ούτε την υπεροχή των γερμανικών Messerschmitt. Στις 15 Μαΐου, 5 ημέρες μετά την έναρξη της γερμανικής επίθεσης, ο επικεφαλής της γαλλικής κυβέρνησης Πολ Ρεϊνό καλεί τον Τσόρτσιλ για να του πει: «Ιτηθήκαμε. Χάσαμε τη μάχη». Τίποτα δεν δείχνει πλέον ικανό να εμποδίσει την προέλαση των γερμανικών τεθωρακισμένων. Έτσι ο Τσόρτσιλ σπέβδει στο Παρίσι, όπου ο στρατηγός Γκαμελέν του εξηγεί τους λόγους της καταστροφής. Ο Γκαμελέν λέει: «Υστερούσαμε σε αριθμούς, σε εξοπλισμό και μεθόδους». Πολλοί Γάλλοι στρατιώτες από τον Μεύση και το Σεντάν πρέπει να παραδοθούν. Ο σπουδαίος ιστορικός Μαρκ Μπλοκ, ο οποίος θα εκτελεστεί από τους Ναζί, γράφει: «Οι ηγέτες μας δεν τους άφησαν απλώς να νικήσουν. Από πολύ νωρίς το θεώρησαν φυσιολογικό να ιτηθούν.
Στις 16 Μαΐου 1940, στο άδειο και απειλούμενο Παρίσι, ο Τσόρτσιλ βλέπει σάκους με άμμο γύρω από τα μνημεία και καπνό να βγαίνει από τα υπουργεία που καίνε τα αρχεία τους. Την επομένη, στις 17 Μαΐου, ο Πολ Ρεϊνό καθαιρεί τον Γκαμελέν και τον αντικαθιστά με 2 ήρωες του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Τον 73χρονο στρατηγό Βεϊγκάν, αρχηγό του Γενικού Επιτελείου, και τον 84χρονο στρατάρχη Πετέν, νικητή του Βερντέν. Ο Βεϊγκάν, που είναι πολύ επικριτικός, αναφωνεί: «Πήγαμε στον πόλεμο με ένα στρατό του 1918 εναντίον ενός γερμανικού στρατού του 1939. Είναι σκέτη τρέλα». Στις 17 Μαΐου 1940, το Βέλγιο εγκαταλείπεται από τα συμμαχικά στρατεύματα και οι Γερμανοί προελάβουν στις Βρυξέλλες. Ο Λεοπόλδος ο Τρίτος, ο βασιλιάς των Βέλγων, κηρύσσει την πρωτεύουσά του ανοιχτή πόλη για να μην υποστεί την ίδια μοίρα με το Ρότερνταμ. Τα κινηματογραφικά επίκαιρα που κάθε εβδομάδα δείχνουν στις αίθουσες τη δύναμη της Γαλλίας στρέφονται πλέον προς έναν πιθανό σωτήρα, τον Φραγκλίνο Ρούσβελτ, τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών, που συγκεντρώνει στην Ουάσιγκτον τους αρχηγούς κρατών Βόρειας και Νότιας Αμερικής. I am a pacifist. You, my fellow citizens of 21 American republics, you are pacifists too. But I believe that by overwhelming majority in all the Americas, you and I, in the long run, and if it be necessary, you and I will act together to protect, to defend, by every means at our command, to protect and to defend our science, our culture, our American freedom, and our civilization. Θα μπορούσε η Αμερική του Ρούσβελτ να βοηθήσει τις δημοκρατίες όπως το 1917? Για να την ευαισθητοποιήσουν, τα επίκαιρα δείχνουν τις φρικτές καταστροφές που προκάλεσαν τα γερμανικά βομβαρδιστικά και την απελπισμένη φυγή των αμάχων. Καθώς και τους νεκρούς στρατιώτες που έχουν ξεπεράσει τις 20.000. Οι αρχηγοί κρατών και κυβερνήσεις των ήδη κατακτημένων χωρών διαφεύγουν στο Λονδίνο, όπως και η βασιλική οικογένεια της Ολλανδίας. Τα γερμανικά τεθωρακισμένα εφορμούν σαν να παρελάβουν. Μετά από μία μόλις εβδομάδα μάχης, το γερμανικό επιτελείο ανησυχεί. Προχωρούν πολύ γρήγορα. Το 7ο Πάντσερ του στρατηγού Ρόμελ ονομάζεται Μεραρχία Φάντασμα, γιατί κανείς δεν ξέρει που βρίσκεται. Πηγαίνουν πολύ μακριά, λέει η ανώτατη διοίκηση. Μπορεί να δεχτούν επίθεση στις πτέρυγες. Κατά την προέλαση παίρνουν εκατοντάδες αιχμαλώτους. Πολλοί Γερμανοί στρατιώτες έχουν πάρει μαζί τους τις μικρές τους κάμερες και αργότερα θα δείχνουν στα παιδιά τους τις συλλήψεις τους λέγοντας «Οι Άγγλοι αιχμάλωτοι είναι λιγότερο αλαζονικοί». Οι Βέλγοι έχουν παράξενες φούντες στα καπέλα τους. Να και το ελεεινό κοπάδι των Γάλλων. Κινηματογραφούν και πολλούς πρόσφυγες. Και τα τρομοκρατημένα κορίτσια που θα συναντήσουν.
Θα μπορέσουν να αμυνθούν? Ο βιασμός τιμωρείται από τη Wehrmacht, αν υπάρχουν μάρτυρες. Ακόμη πιο μακριά από το μέτωπο, στη Gisors της Νορμανδίας, ο ερασιτέχνης φωτογράφος και κινηματογραφιστής Φερνάν Μπινιόν κινηματογραφεί αυτό που πλέον αποκαλείται έξοδος. Όπως και στη βίβλο, 10 εκατομμύρια άνθρωποι διαφεύγουν δυτικά και νότια στη μεγαλύτερη μαζική μετακίνηση του αιώνα. Στη Gisors, η σύζυγος του σκηνοθέτη Μαργκερίτ Μπινιόν, μια ενάρετη καθολική, δεν βλέπει το λόγο γιατί η κόρη του Ζακλίν να μην λάβει την πρώτη της κοινωνία. Θα είναι και ένας τρόπος για όλες τις οικογένειες της Gisors να ψηφίσουν την κακοτυχία, καθώς και μια θερμή προσευχή για τη σωτηρία της Γαλλίας. À Notre-Dame de Paris, M. Paul Reynaud, président du Conseil, entouré de plusieurs membres du gouvernement, assiste à une cérémonie dont Monseigneur Bossard dégage le sens en termes émouvants. Nous demandons à Dieu la victoire, dit-il, pour garder au monde les valeurs spirituelles sans lesquelles il n'y a pas de raison de vivre. Να προστατευτεί το Παρίσι. Αυτή είναι πλέον η εντολή προς όλες τις μονάδες, όπως η 4η Μεραρχία, που λίγους μήνες νωρίτερα είχε επιθεωρηθεί από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, Αλμπέρ Λεμπράν. Συναντήθηκε με τον συνταγματάρχη Ντε Γκόλ, ο οποίος έγραψε βιβλία σχετικά με τη χρήση των τεθωρακισμένων, που εφαρμόστηκαν κυρίως από τους Γερμανούς. Είναι έτοιμος για την επίθεση. Γράφει στη γυναίκα του, Ιβόν Ντε Γκόλ: «Είμαι αισιόδοξος. Θα καταφέρουμε να νικήσουμε τους Γερμανούς». Ο Ντε Γκόλ θα εφαρμόσει τις θεωρίες του για τη συγκέντρωση των αρμάτων μάχης, εξαπολύοντας επίθεση στους γερμανικούς σχηματισμούς στο Μονκορνέ στις 17 Μαΐου 1940. Όμως η δύναμη του εχθρού οδηγεί σε διαταγή υποχώρησης. Και ο γερμανικός στρατός προελάβνει ασταμάτητος προς τις ακτές της Βόρειας Γαλλίας, περικυκλώνοντας πλήρως τις συμμαχικές δυνάμεις. Κατά την υποχώρησή τους, οι Γάλλοι στρατιώτες χάνονται ανάμεσα στους Γερμανούς. Άλλοι παρασύρονται μέσα στο χάος της εξόδου, όπως ο ναύτης Πιέρ Παγιόν, μάρτυρας του δράματος των αμάχων. Ο ίδιος αναφέρει: «Αυτοί οι δύσμυροι που εγκατέλειψαν τα πάντα εκτελούνται σαν τα σκυλιά από την πολεμική αεροπορία των Γερμανών, κατά μήκος του δρόμου που τους οδηγεί στο πουθενά». Τα μητραλιοβόλα σκοτώνουν 20.000 Γάλλους, 6.000 Βέλγους και 2.000 Ολλανδούς αμάχους. Μετά από 2 εβδομάδες μάχης, οι Γάλλοι και οι Άγγλοι έχουν κατατροπωθεί από την αποφασιστικότητα των Γερμανών, που ωστόσο χάνουν και οι ίδιοι 2.500 άντρες την ημέρα. Εκείνοι όμως έχουν μαχητικούς ηγέτες, όπως ο στρατηγός Γκουντέριαν, η προσωποποίηση της ναζιστικής αποφασιστικότητας. Έχει ορκιστεί πίστη στο Χίτλερ, όπως όλοι οι άλλοι λαμπροί ηγέτες του πολέμου, όπως ο Ρόμελ, και όλοι οι αριστοκράτες που υπηρετούσαν τον Φίρερ. Τόσο οι στρατηγοί όσο και οι στρατιώτες τους θα φτάσουν ως την κόλαση για τον Χίτλερ και θα είναι συνένοχοι σε όλα τα εγκλήματά του. Και οι 150.000 άντρες που προέρχονται από τις γαλλικές αποικίες της Αφρικής είναι πλέον αιχμάλωτοι των χειρότερων ρατσιστών. Ο υπολογαγός Καρλ Χάιντς Μέντε της Τρίτης Μεραρχίας Πεζικού γράφει: «Τι αποκρουστική εικόνα αυτή η μίξη φυλών με τα χοντρά χλευαστικά πρόσωπα».
Εκατοντάδες θα σφαγιαστούν και κάποιοι θα συντριβούν κάτω από τα άρματα μάχης. Αυτά δεν είναι τα μόνα εγκλήματα του γερμανικού στρατού το Μάιο του 1940. Η τρίτη τεθωρακισμένη μεραρχία των SS, Totenkopf, της μεραρχίας της νεκροκεφαλής, ακολουθεί την υποχώρηση των συμμαχικών στρατευμάτων πυροβολώντας τους πολίτες και τους αιχμαλώτους. Αυτές είναι οι συνέπειες της δολοφονικής ναζιστικής ιδεολογίας και η επίδραση του Περβιτίν, της μεθαμφεταμίνης του τρόμου. Στο Ουαρμούτ, μια μικρή πόλη στη Βόρεια Γαλλία, 80 άοπλοι συμμαχικοί κρατούμενοι σκοτώνονται. Στο χωριό Λεπαραντί, που είναι παράδεισος μόνο κατ' όνομα, 95 Βρετανοί στρατιώτες αιχμάλωτοι δολοφονούνται από τα SS, του 48χρονου στρατηγού Σεπ Ντίτρικ, μέλους του ναζιστικού κόμματος από το 1926, βασικού δολοφόνου της νύχτας των μεγάλων μαχαιριών του 1934 και συχνού καλεσμένου στο σαλέ του Φίρερ. Αυτός ο εγκληματίας πολέμου θα αφήσει το αιματηρό του αποτύπωμα σε όλα τα μέτωπα του Ράιχ, αλλά μετά τον πόλεμο θα καταδικαστεί σε λίγα μόνο χρόνια φυλάκισης. 24 Μαΐου 1940. Μετά την ήττα τους, Βρετανοί, Γάλλοι και Βέλγοι στρατιώτες κάνουν μια τακτική υποχώρηση προς τη Δουνκέρκη. Στο Λονδίνο, μια μαύρη γάτα περνά από τον αριθμό 10 της οδού Ντάουνινγκ, την έδρα της κυβέρνησης. Κακός ιονός για τον Υπουργό Άμυνας, Άντονι Ίντεν, και τους Βρετανούς στρατηγούς που συγκάλεσε ο Τσόρτσιλ. Όλοι εκτιμούν ότι ο πόλεμος χάθηκε στη Γαλλία και ότι οι Βρετανοί στρατιώτες πρέπει να απομακρυνθούν επειγόντως. Κάποιοι όμως πιστεύουν ότι πρέπει να πάνε ένα βήμα παραπέρα, να επισυνάψουν ειρήνη με τον Χίτλερ. Όπως μια ομάδα βουλευτών γύρω από τον Λόρδο Χάλιφαξ, τον Υπουργό Εξωτερικών, που δηλώνει «Αυτό θα γλίτωνε τη χώρα από μια αναπόφευκτη καταστροφή». Σε αυτές τις σκοτεινές ώρες ο Τσόρτσιλ διστάζει. Ένας βουλευτής των εργατικών, ο Χάρολντ Νίκολσον, γράφει «Το βλέμμα του είναι επιθετικό και τραγικό και αντανακλά τόσο αποφασιστικότητα όσο και απόγνωση». Ο Τσόρτσιλ δεν υποχωρεί. Δηλώνει «Η διαπραγμάτευση με τον Χίτλερ θα σήμαινε να του παραδώσουμε τον στόλο μας, τις ναυτικές μας βάσεις, να γίνουμε μια χώρα σκλάβων». Ο Τσόρτσιλ συνεχίζει τον πόλεμο. Αποφασίζει να δώσει το πράσινο φως στην επιχείρηση Δυναμό. Ό,τι πλεούμενο υπάρχει στην Αγγλία θα πάει στη Δουνκέρκη να φέρει τους στρατιώτες. Εκατοντάδες ρημουλκά, φορτηγίδες, σκάφη αναψυχής, προστατευμένα από 50 οπλισμένα αντιτορπιλικά και μηχανότρατες, μαζί με γαλλικά πολεμικά πλοία. Θα φτάσουν εγκαίρως. Στη Δουνκέρκη οι τρεις στρατοί, ο Βρετανικός, ο Γαλλικός και ο Βελγικός, είναι πλέον περικυκλωμένοι. Οι ναυτικοί των συμμαχικών δυνάμεων είχαν προγραμματίσει να σώσουν 40.000 άντρες. Υπάρχουν 400.000 παγιδευμένοι στις παραλίες που περιμένουν τα πλοία ή τη γερμανική επίθεση. Τότε, στις 24 Μαΐου του 1940, μία διαταγή του Χίτλερ, το Haltbefehl, σταματά την προέλαση των γερμανικών τεθωρακισμένων. Πολλοί ιστορικοί αναρωτήθηκαν για αυτή την απόφαση που ήταν θεόσταλτη για τους συμμάχους. Ο στρατηγός Γκουντέριαν θλίβεται που βλέπει τους άντρες του στα χαρακόμματα και γράφει «Ο Χίτλερ και ο Γκέρινγκ πίστευαν ότι η Λουφτβάφε θα ήταν αρκετή για να εμποδίσει την έξοδο των Βρετανών από τη θάλασσα. Αυτή η ιδέα τους οδήγησε σε ένα μοιραίο λάθος. Στην πραγματικότητα, ο Χίτλερ δεν είχε πλέον αρκετά άρματα μάχης για τη δεύτερη φάση της εκστρατείας στη Γαλλία. Ο αριθμός των κατεστραμμένων τεθωρακισμένων είναι πολύ μεγάλος και τα αποθέματα πυρομαχικών είναι στο χαμηλότερο επίπεδο. Οι άντρες είναι εξαντλημένοι. Χάρη στο Περβιτίν προέλαβαν και πολεμούσαν ολημερείς και οληνυχτής για 2 εβδομάδες. Όμως η στέρηση του ναρκωτικού αυτού προκαλεί επίσης μια κατάπτωση που τους καθυλώνει.
Η εντολή παύσης επικρίθηκε και από τους αξιωματικούς που πίστευαν ότι θα εδραιώσουν την νίκη τους μέσα σε ένα λουτρό αίματος. Ο Χίτλερ θα ισχυριστεί ότι ήθελε να χαρίσει τη ζωή στους Άγγλους για να έρθουν σε μια συμφωνία για την από κοινού κατανομή του κόσμου. Πλέον εναπόκειται στους Ναζί αεροπόρους να εξοντώσουν τους περικυκλωμένους συμμάχους. Στόχος τους είναι οι παραλίες της Δουνκέρκης με τα ατελείωτα πλήθη των αντρών, καθώς και ο συμμαχικός στόλος που μόλις είχε φτάσει εκεί. Οι πρώτες επιβιβάσεις ξεκίνησαν. Έχουν όμως αυτοί οι δύσμηροι καμία πιθανότητα να ξεφύγουν από τα Στούκας? Θα γνωρίσει η Δουνκέρκη την αποκάλυψη?